Ξέρουν τα χέρια έτσι και καλά προς τα πέρα. Τα χέρια έτσι. Πού θα μου την κόψεις? Βλάτ. Δεν ξέρω να τη δίνεις ψηλά με καμπύλη να μου κάσει καλά. Μα τι καμπύλη, Βλάτ έτσι, να του φύγει το νερό. Το νερό να φύγει, σακούλα κράτη. Σχεδόν. Όχι ρε. Τι όχι βρε μαλάκα κάνετε εκεί έτσι. Ότι καλά Βρέμα στο μιλάς. γήπεδο. Ξέρετε, Δεν μου δείτε. Σιγά σιγά μάνα, με τσουξί. Εξατούσε. Πού είμαστε? Δεν τα βλέπεις. Ναι. Πάμε. Ja.